Θα πάμε να δούμε την Ιφηγένεια στην Κρήτη σήμερα. Αύριο. Θα πάρω πλοίο και το πλοίο είναι 9 ώρες. Οπότε 9 ώρα το βράδυ σήμερα θα είμαι στο πλοίο και 6:30 το πρωί αύριο θα φτάσω και θα δούμε την Ιφηγένεια μαζί. Τέλεια! Ανυπομονώ πάρα πολύ. Φτάσαμε στα Χανιά, έχασα το λεωφορείο και τώρα περιμένω το επόμενο. Είναι όλο ένα disaster μέχρι τώρα με τα λεωφορεία, αλλά εντάξει, το καταφέραμε. Κάθομαι στη στάση και περιμένω. Πολύ ωραία πράγματα. Είμαστε κοινωτικά polar opposites. Καλημέρα. Είμαστε στο σπίτι της Ιφηγένειας. Είχαμε πάει εγώ και η Ιφηγένεια στη σχολή της γιατί είχε μάθημα και παρακολούθησα ένα από τα μαθήματά της. Αλλά γύρισα εγώ σπίτι όσο αυτή έχει σχολή για να κάνω και εγώ καμιά εργασία. Καλημέρες. Χθες δεν κάναμε τίποτα. Καθίσαμε και διαβάσαμε. Δεν βγήκαμε, οπότε δεν τράβηξε και τίποτα. Σήμερα έχουμε hopes να βγούμε απόγευμα βράδυ. Εγώ τώρα έχω ετοιμαστεί. Θα πάω να κάνω τα νυχάκια μου. Και η Ιφηγένεια θα πάει να κάνει τα νυχάκια της αύριο. Λοιπόν, nail reveal. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη και είχα πάει σε έναν φούρνο. Εδώ. Η Ιφηγένεια πήρε ένα, πώς λεγόταν? Pain Suisse. Αυτό, ένα Pain Suisse. Και εγώ πήρα κάτι με πραλίνα και έχει γέμιση μέσα. Και είναι απίστευτο. Θέλω να δοκιμάσω. Μου γύμνος. Κάτσε. Έχει ένα πολύ ωραίο κομμάτι εδώ. Έχει πάρα πολύ γέμιση. Δεν πειράζει. Κάτι ξέρω. Είμαστε με την Ιφηγένεια. Εγώ βλογκάρω. Έχουμε βγει, πάμε για ένα ποτάκι. Έχουμε τα μαγαζιά ανοιχτά. Γιατί τι έχει σήμερα? Τι έχει σήμερα?
Γιατί σήμερα έχει τρελό ξεσάλωμα. Όπως λέγαμε και στον Πλατωνιά, κορίτσια ξενυχτάνε με ένα μυστικό. Έτσι κάνω κι εγώ. Είμαστε στο λιμάνι, ήρθαμε για μια βολτίτσα, πιούμε και ένα καφεδάκι. Είναι πάρα πολύ ωραία μες στην ημέρα. Ήρθαμε και χθες να το δούμε, αλλά ήταν βράδυ και δεν έβλεπα τίποτα. Ας είμαι τόσο όμορφα. Λοιπόν, πιστεύω ότι είναι κάτι 1 και κάτι αυτή τη στιγμή και θα πάμε στο αρχαιολογικό μουσείο. Σήμερα είναι η τελευταία μου μέρα εδώ. Έχει βγάλει μία λιακάδα. Μία λιακάδα. Είναι απίστευτα.